Τερματίζει ο αθλητής. Τι θα δει, τι υπάρχει εκεί πέρα σε τροφοδοσία, ξέρεις, σε όλα αυτά. Τερματίζει. Δηλαδή την πήραμε στην πιούμε. Εννοείται. Τερματίζει, θα έχει το φαγητό του από τη διοργάνωση. Αρκετά δωράκια, θα γίνει κλήρωση δώρων. Έχουμε αρκετά δώρα τα οποία θα κληρωθούν τόσο για τους αθλητές όσο και για τους εθελοντές. Θέλουμε να τιμήσουμε πάρα πολύ τους εθελοντές, γιατί χωρίς τους εθελοντές δεν θα γινόταν ο αγώνας. Οπότε θα μπουν και αυτοί μέσα στην κλήρωση των δώρων, εννοείται. Από εκεί πέρα όλο το event θα γίνει στον ξενώνα του Ζαχαράκη, που είναι καινούριος, που είναι ξενώνας και ταβέρνα. Δεν είναι στο σημείο που. Δεν είναι το ίδιο σημείο. Όχι, είναι ακριβώς δίπλα. Ανοίγει καινούρια ταβέρνα, πάλι με την ίδια επωνυμία, Ζαχαράκης. Οπότε είναι μια καινούρια ταβέρνα, ένας καινούριος χώρος. Οπότε θα εγκαινιαστεί κιόλας με τον αγώνα. Την ανηφόρα αυτή στο τέλος τη γλιτώνουμε μέχρι να φτάσουμε εκεί ή όχι? Ναι. Γιατί το θυμάμαι καλά. Ναι. Τα πιο επίπονα σημεία. Ναι. Οπότε εμείς προσκαλούμε όλο τον κόσμο που θέλει να τρέξει, να έρθει και να περάσει όμορφα.